Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά και σήμερα θα ανοίξουμε 15 Kai's Drops. Επειδή πριν μου κόλλαγε και τα πάντα και δεν μου τα έδινε και μου τα έδωσε τώρα που άνοιξε το βίντεο, γι' αυτό έχω προχωρήσει λιγάκι. Και πάμε να τα ανοίξουμε. Πάμε λίγο γρήγορα για να μην βγει 50 ώρες σε αυτό το βίντεο. Δεν θέλουμε. Έπικα αυτό. Και έτσι θα σας δείξω πως μπορείτε να πάρετε δωρεάν Kai's Drop. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλά επειδή αυτά δίνουν πάρα πολύ καλά πράγματα. Παιδιά, πετύχαμε Legendary. Εντάξει, Legendary θα μας μείνει. Hypercharge για τον gas. Δεν παίζω gas. Εντάξει, δεν πειράζει όμως. Μια χαρά είναι κι αυτό. Mythic. 200 cards. Φτιάξει το πράγμα, δεν γίνεται να υπάρχει ρε. Ωραία φίλε, και τι μας έχει πει τώρα. Όλα άχιστα να λέω. Και θα βγει λογικά 15 ώρες. Τέλος πάντων θα το ανεβάσουμε σαν κάτι τώρα, βίντεο short. Legendary. Παιδιά, δεύτερο Legendary. Legendary. Hypercharge για τον 8-bit. Εντάξει παιδιά και αυτά. Μισό λεπτό. Ναι παιδιά. Μισό λεπτό γιατί μου έχει κολλήσει. Μισό λεπτό, μπάει για λίγο. Το βίντεο καταλάβει. Παιδιά, ξαναγύρισα μετά από 10 ώρες, έκλεισα κατά στο πριν βίντεο. Γι' αυτό θα το ενώσω με ένα edit που ξέρετε πως κάνω στο edit, είμαι εγώ καλύτερος. Κάτσε να σας δείξω, πάμε εδώ πέρα στο escape τέτοιο, όπως το λένε, αυτή την πυραμίδα εκεί πέρα. Ξέρετε τώρα. Παιδιά κολλάει λιγάκι, συγγνώμη κιόλας, αυτό είναι και το δύσκολο. Μισό λεπτό. Παιδιά, θα σας ανοίξω ξανά την κάμερα όταν ξεκολλήσει. Και παιδιά, έτσι το πήραμε όλα. Ήρθαμε εδώ πέρα και το πήραμε. Φτιάχνουμε αυτό, εγώ θα το φτιάξω μετά από το βίντεο. Φτιάχνουμε αυτό εδώ όπως μπορούμε. Εσείς δεν ξέρω πώς το φτιάχνετε. Και έτσι. Και θα σας δείξω και κάτι έξτρα που θα κάνω τώρα. Θα πάρω τον... Κάτσε. Το Spike. Κοιτάξτε εδώ. Πήραμε και Legendary παίκτη σε αυτό το βίντεο, επιτέλους. Πρώτος μου Legendary. Πάμε. Και πατάμε select. Μισό λεπτό να βρούμε τον Epic Brawler τώρα. Πήρα αυτόν. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.